και εξαφορμής της ταλαιπωρίας που υποστήκαμε σήμερα, ένα θέμα είναι ότι να προσέξουμε να μην χάσουμε το δρόμο της σωτηρίας. Δεν θα χάσουμε το δρόμο του λεωφορειακού. Θα μας πάει προς τα πέρα. Βέβαια το λεωφορειακό δεν θα χάσει το δρόμο. Εμείς θα χάσουμε το δρόμο αν θα απομακρυνθούμε από το Θεό. Λέει μέσα από αυτό μας μια ωραία φράση. Χωρίς εμού ουδήναστε ποιήν ουδέν. Χωρίς εμένα δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Είναι γεγονός αυτό. Αν το πάρουμε σαν αρχή, και είναι αρχή, γιατί ο Χριστός είναι Θεός και μόνο την αλήθεια μου είναι, εκφράζει την αλήθεια, αλλά και ο ίδιος είναι αλήθεια. Εγώ είμαι η αλήθεια και η ζωή, λέει και η δόση. Λοιπόν, δεν ξέρω αν ρωτήσαμε καμιά φορά τον εαυτό μας για ποιο λόγο ήρθαμε σε αυτόν τον κόσμο. Άλλος θα πει να φτιάξουμε οικογένεια, να εργαστούμε κλπ, να παντρέψουμε τα παιδιά μας. Είναι επιμέρους σκοποί αυτοί, αλλά δεν είναι ο σκοπός. Ο σκοπός είναι ένας μοναδικός. Να έρθουμε εδώ, όπως κάνουν τα παιδιά που δίνουν εξετάσεις εισαγωγικές, να κάνουν εισαγωγικές εξετάσεις για τη βασιλεία των ουρανών. Η άλλη ζωή υπάρχει, είτε θέλουμε είτε δεν θέλουμε. Και πώς αποδεικνύεται. Από τα θάματα των Αγίων και της Παναγίας μας. Κάπου ζουν και κάνουν θάματα. Αν δεν ζούσαν ξανά, πώς θα κάνουν. Επομένως, η άλλη ζωή υπάρχει. Τρία πράγματα πρέπει να πιστέψει κανείς για να αγωνιστεί σε αυτή τη ζωή. Πρώτον, να πιστέψει ότι υπάρχει ένας και μοναδικός ο αληθινός Θεός. Αυτός μαρτυρείται από τη θαυμάσια δημιουργία. Βλέπουμε φτιάχνει ένας μια καρέκλα, όπως καλή ώρα ο Αναστάσης που είναι ηθοποιός, και λέμε ότι αυτή την καρέκλα την έφτιαξε κάποιος. Άμα σας πω εγώ ότι αυτή η καρέκλα έγινε μόνη της, θα μου πείτε πάντα δεν έχεις ανάγκη από γιατρό. Γιατί οπωσδήποτε κάποιος την κατασκεύασε. Και λέει ένα θεώρημα. Πας οίκος κατασκευάζεται υπότιμος, δε τα πάντα κατασκευάσεις Θεός. Κάθε σπίτι λέει κατασκευάζεται από κάποιον. Αυτός που κατασκεύασε τα πάντα, αυτήν την ωραία φύση, είναι ο Θεός. Λοιπόν, το πρώτο στοιχείο είναι να πιστέψουμε στην ύπαρξη του αληθινού Θεού. Δεύτερο, να πιστέψουμε στην ύπαρξη της άλλης ζωής, όπως είπαμε πριν. Και το τρίτο είναι να πιστέψουμε στην ύπαρξη της ψυχής. Η ύπαρξη της ψυχής πώς φανερώνεται? Από τις ενέργειές της. Ας πούμε, οι ενέργειες της ψυχής είναι το συναίσθημα, η βούληση και η νόηση. Ο άνθρωπος και σκέφτεται και συγκινείται και κλαίει και γελάει. Έχει συναίσθημα. Έχει και βούληση. Λέει θα κάνω αυτό και το κάνει. Αποφασίζει. Επομένως, εφόσον υπάρχουν οι ενέργειες, άρα υπάρχει η ψυχή. Και έχει αιωνία αποστολή, αυτό αποδεικνύεται από τη θυσία του Χριστού μας που ήρθε σε αυτόν τον κόσμο και υπέφερε τα πάντα για μας, να μας προσφέρει τη σωτηρία. Να μας προσφέρει ακόμη και την περίοδο της χάριτος. Δηλαδή, δεν μας τιμωρεί αμέσως. Στην παλιά εποχή, όποιος έκανε το πρώτο αμάρτημα, τιμωρείται αμέσως. Ενώ εδώ μας δίνει περιθώριο. Συγγνώμη. Ναι, ναι. Ο Κύριος. Καλά παιδί, ορίστε. Παιδάκι μου, είμαι στο Άγιον Όρος τώρα. Στο Άγιον Όρος είμαι. Αύριο μεθαύριο θα είμαι εκεί. Εγώ θα προσπαθήσω, παιδάκι μου, θα... Σε αφήνω περιμένω σε έκασα. Σε αφήνω τώρα γιατί έχω μια συζήτηση, ναι. Λοιπόν. Μας έκοψε και τη ροή των σκέψεων, δεν πειράζει όμως. Λοιπόν, οι τρεις αυτές πεποιθήσεις πρέπει να μας διακατέχουν και είναι κινητήριο στη δύναμη για να αγωνιστούμε. Αν δεν πιστέψουμε σε αυτά τα πράγματα, πώς θα αγωνιστούμε? Οι Άγιοι αυτό το πράγμα το κατανόησαν πολύ και εξέφρασαν δύο πράγματα, γι' αυτό είναι και Άγιοι σήμερα της Εκκλησίας μας. Είχαν βαθύτητα πίστεως και βαθύτητα αγάπης στο Θεό. Και τον πίστεψαν βαθιά και τον αγάπησαν βαθιά.
Γι' αυτό και θυσίασαν και τη ζωή τους, ιδιαίτερα οι μάρτυρες. Και μάλιστα πήγαιναν με καμάρι και με χαρά στο μαρτύριο. Αυτό είναι μεγάλη σημασία. Έχουμε τον Άγιο Ιγνάτιο τον Θεοφόρο, τον είχα φυλακή και την επομένη έπρεπε να μαρτυρήσει. Τον ρίχνουν στα λιοντάρια. Και πήγαν οι χριστιανοί να τον απελευθερώσουν. Και του λέει: αν θέλετε να μου κάνετε το μεγαλύτερο κακό, είναι αυτό. Δηλαδή να με βάλετε από τη φυλακή. Θέλω να γίνω το σιτάρι που να λεστώ στα στόματα των λεόντων. Τόσο αγαπούσε τον Χριστό. Λοιπόν, θέλω να πω ότι αν αυτά τα δύο στοιχεία, την πίστη και την αγάπη, να αφιερώσουμε στον Χριστό μας, θα έχουμε τη δύναμη να πολεμάμε τους τρεις μεγάλους εχθρούς της ψυχής. Ο πρώτος και μεγαλύτερος είναι ο διάβολος, ο οποίος είναι πρόσωπο. Και συνέχεια, επειδή έχει καταδικαστεί και έχει ετοιμαστεί από τον Θεό η κόλαση για αυτόν, γιατί είναι αμετανόητος, έχει συνεχή σκοπό να πολεμάει τον άνθρωπο με τρία όπλα. Με την απελπισία, με την απιστία και με τον εγωισμό. Τα τρία αυτά θα χρησιμοποιεί για να δημιουργήσει την καταστροφή στον άνθρωπο. Παρουσιάζεται σαν φίλος πολλές φορές. Έρχεται με τους λογισμούς που πολεμάει περισσότερο. Και τους μοναχούς τους πολεμάει με τον λογισμό, γιατί είναι έξω από τον κόσμο, αλλά εδώ μέσα όμως υποφέρουν, διότι τους φέρνει λογισμούς διαφόρους. Και εμείς που είμαστε μέσα στην πόλη, έχουμε και εμείς τους λογισμούς, έχουμε και τους εξωτερικούς εχθρούς. Λοιπόν, πρώτος και κύριος είναι ο διάβολος. Ως λέον οριόμενος, λέει ο Χριστός, περιπατεί ζητών τι να καταποιεί. Όπως έχουν τα λιοντάρια στο. Βλέπετε κάτι ντοκιμαντέρ που ξεμοναχιάζουν κάποιο ρόβατο ή άλλο, ξέρω εγώ, άγριο ζώο και το κατασπαράσουν. Έτσι κάνει και ο διάβολος. Γι' αυτό λέει η Αγία Γραφή, ουέτο ενή, ανήμωνο στον ένα. Να το ξεμοναχιαστεί και από εγωισμό θέλει μόνος του να κυβερνήσει τον εαυτό του. Αυτός καταδικάζεται γιατί καταστρέφεται. Δεύτερος εχθρός είναι ο κόσμος της αμαρτίας που μας περιβάλλει και μας προκαλεί πανικός. Οι τηλεοράσεις, τα διάφορα έξω που βλέπουμε, τις ενδυμασίες, τις διάφορες προκλήσεις, τις αρκικές επιθυμίες και τόσο άλλο. Και τρίτος εχθρός είναι μέσα μας. Είναι ο εγωισμός μας. Λοιπόν, είναι δύσκολος ο αγώνας γιατί μέσα στο φρούριο της ψυχής υπάρχει ο εχθρός. Και υπάρχουν και άλλοι εχθροί απ' έξω. Γι' αυτό πρέπει κανείς να συντονίσει τις προσπάθειές του πιστεύοντας και αγαπώντας τον Θεό. Αυτά όμως τα δύο δώρα είναι δώρα Θεού. Γι' αυτό πρέπει να προσπαθεί ο άνθρωπος να προσεύχεται να του δώσει ο Θεός αυτά τα δύο. Γιατί ο ίδιος ο Χριστός λέει πάντα δυνατά το πιστεύω. Είναι δυνατά σε αυτόν που πιστεύει τα πάντα. Και κάτι άλλο. Σαν πρώτη εντολή λέει αγαπήσεις του Κύριου τον Θεό σου πώς. Εξόης καρδίας, εξόης ψυχής, εξόης ισχύς, εξόης διαβίας. Μερικοί βιάζονται να πούνε ότι ο Θεός είναι εγωιστής, δεν τα θέλει δικά του. Δεν θα προσθέσουμε τίποτα του Θεού γιατί είναι ανενδεής, δηλαδή δεν έχει ανάγκη από τίποτα. Αν ζητάει να τον αγαπήσουμε όλοι μας στην ψυχή, το ζητάει για μας. Για να έχουμε τη δυνατότητα να πολεμάμε την αμαρτία και να έχουμε τη δυνατότητα να απομακρυνόμεθα από την δυσκολία της ζωής, της τύψης και της δοκιμασίας. Αν δεν έχουμε αυτή την αγάπη στο Θεό, δεν μπορούμε να πολεμήσουμε τίποτα. Πολεμούμεθα και νικούμεθα, γιατί δεν έχουμε δύναμη. Τη δύναμη τη δίνει ο Θεός. Ο σκοπός της συναντήσεώς μας εδώ δεν είναι ο μονόλογος. Γι' αυτό πρέπει να έχουμε μια συζήτηση να κάνουμε. Αν έχετε κάτι έτσι και εσείς να προσθέσετε αυτό το θέμα ή σε άλλο, θα το κουβεντιάσουμε. Καμιά απορία, καμιά φράση, καμιά ερώτηση. Απορία. Πώς θα φύγουμε αυτά που λέτε δηλαδή. Πώς? Θα φύγουμε. Θα αποφύγουμε. Τον κόσμο μέσα. Λοιπόν, θα δούμε το αγιολόγιο της Εκκλησίας μας. Έχει και οσίους, δηλαδή ανθρώπους μοναχούς, έχει και μέσα στον κόσμο. Ναι, οι μοναχοί έξω από τον κόσμο ζουν το κόσμο. Μην ξεχνάτε όμως ότι οι μοναχοί δεν είναι εκτός, δηλαδή δεν έχουν το απειρόβλητο του διαβόλου. Ίσα ίσα, επειδή δεν έχουν τους εξωτερικούς εχθρούς. Μέσα στον κόσμο όμως ήταν και ο Άγιος Νικόλαος και ο Άγιος Περίδωνας. Παντρεμένοι ήταν αυτοί. Ναι, και τα πράγματα άλλα, αυτά είναι άλλα. Εγώ θα σας πω ότι
Τα χρόνια αλλάζουν, η αμαρτία παραμένει ίδια. Τώρα πιο εύκολα πάει στην αμαρτία παρά και όταν χρόνια, δεν ξέρω. Να σου πω, κοίταξε, έχεις δίκιο στο ότι έχουμε σήμερα τα μαζικά μέσα ενημερώσεως, όπως είναι τηλεόραση. Που ανοίγει την τηλεόραση, διαβολοκούδι. Ναι, αλλά ξέρετε όμως σήμερα που έχουμε τόση επίδραση της τηλεοράσεως, έχουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν βγάλει την πρίζα από τη τηλεόραση. Δεν ασχολούνται καθόλου. Ή αν θα ασχοληθούν μόνο με το ΕΕ το κανάλι που είναι θρησκευτικό και έχει ας πούμε τα πάντα μέσα για τον άνθρωπο και είναι ασφαλές κανάλι. Δεν παρακινεί σε αμαρτία. Τώρα ο άνθρωπος ακούσει είναι ελεύθερος, έχει και τη βούληση, είπαμε, μία από τις ενέργειες της ψυχής, να πει: ξέρεις, αφού μου κάνει κακό, δική σου. Ή θα την απομακρύνω. Λοιπόν, μπορεί, έχει δυνατότητα. Αλλά αν σκεφτεί όμως αυτό θα το προστήσει τη σωτηρία της ψυχής, θα το αποφασίσει. Ναι, αλλά τώρα από τη στιγμή που μας λένε, δεν ξέρω, εγώ ακούω τώρα για αυτό το 666, ναι. Τα ηλεκτρονικά, ναι. Το ηλεκτρονικό μέσο μπήκε μέσα στη ζωή μας. Ναι. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην χρησιμοποιήσει το κινητό, να μην χρησιμοποιήσει το κινητό, να μην χρησιμοποιήσει. Κάτσε εγώ κομπλίτ, δεν έχω το δω, κάτι δεν έχω κάνει. Αν το κινητό, για τη δουλειά. Είναι, αλήθεια είναι ότι υπάρχει ένας προθάλαμος, δηλαδή τεχνιέντος ο διάβολος για τα μέσα από τα μέσα μαζικής ενημερώσεως, προσπαθεί τον άνθρωπο να τον αποκοιμήσει ώστε να δώσει το τελικό χτύπημα που είναι το 666. Το 666 δεν είναι απλώς ένα νούμερο, θα μπορούσε να ήταν και 777, 778. Αλλά είναι χαρακτηριστικό γιατί είναι εκπροσωπευτικό του Αντιχρίστου. Ναι, αυτά τα πούμε, κοιτάξτε. Λοιπόν, κοιτάξτε. Το Χ, το 600, αντιστοιχεί με το γράμμα το ελληνικό Χ. Το 6 είναι με το σίγμα. Χ σίγμα είναι ο Χριστός. Το Ξ είναι το φίδι, ο διάβολος. Δεν παρεμβάλλεται για να καταστρέψει τα έργα του Χριστού και να παρατηρήσει τον άνθρωπο. Γι' αυτό επομένως είναι χαρακτηριστικός αυτός ο αριθμός. Και πρέπει ο άνθρωπος να το προσέχει, να μην δεχτεί αυτό το σφράγμα. Γιατί μας λέγανε θα δείξει τα καλά του δόντια. Ναι. Στην αρχή, ναι. Και θέλω να δείξω το αυτό του τέτοιου. Γιατί η μισή Ελλάδα και παραπάνω φερόθηκε στις τράπεζες μπήκε μέσα στο ίδιο. Συνδυασία και τώρα τους κάνουν ό,τι θέλουν. Είναι διάφορες κάρτες που έχουν και τώρα τους κάνουν ό,τι θέλουν. Τώρα κοίταξε να δεις. Ακόμη δεν έχει αποφασιστεί και δεν έχει μπει το 666. Υπάρχει ένα περιθώριο. Και να πάει στο πρώτο που σε λένε, δώσε με το αφημί σου. Το αφημί, καλά, δεν είχαν έκατε. Όχι σφαγίδα. Το νούμερο, ναι. Εγώ πρώτα λέγομαι Θόδωρος, Γιαννέλες, ψάχναμε, βρίσκανε αριθμό τα φόντα, μετά περισσότερα. Τώρα το πρώτο που σε λένε, δώσε το αφημί σου. Το πρώτο βήμα που κάνει ο Ανθικά το αφημί δεν είναι ανέκαθεν. Ανέκαθεν, αλλά είναι το νούμερο που μας έκανε να μας βάλω εδώ μέσα. Αυτό που θα μας βάλω εδώ μέσα δεν είναι το αφημί, είναι το 666. Και εκείνο είναι και στο χέρι και στο μέτωπο. Το νούμερό μας. Αλλά μπορεί όμως. Και πώς θα ξεφύγω, δηλαδή πώς θα αντιδράσω εγώ σε αυτή την κοινωνία και θα πω, δεν το δέχομαι αυτό το πράγμα. Τη στιγμή που δεν θα με αφήνω να μπαίνω στο σούπερ μάρκετ, τη στιγμή που δεν θα μπορώ να πάρω λεφτά στις τράπεζες. Ο σκοπός, κοίταξε να δεις. Το 666 ξεφεύγανε οι υπόλοιποι, τη δεκαετία του 60 ή του 50 Εγώ θα σας πω πώς Ναι. ξεφεύγανε από τις διάφορες απειλές οι μάρτυρες της Εκκλησίας μας. Όταν δεν θα μπορεί να φάει, δεν πρέπει. Δεν είναι ακριβώς έτσι, γιατί μπορεί ο άνθρωπος να έχει μερικές οικονομίες. Κοίταξε, παλιά ήταν τους φούρνους Κώστα, ήταν το ένα. Τώρα εγώ, αν κόψουν το ψουμί, αν κόψουν το φαγητό, θα ξεστάω. Αυτό που λέει άνθρωπος έχει ένα... Ξέρεις τι, αυτό λέει η λογική. Η πίστη λέει άλλα πράγματα. Την εποχή εκείνη, την εποχή των μαρτύρων, οι μάρτυρες δεν είχαν απλώς να τους στερήσουν το φαγητό. Τους έρχαν στα θηρία, στα μαρτύρια. Τους έκοβαν το κεφάλι. Πώς άμμονευόταν αυτό το πράγμα. Γι' αυτό σας είπα πριν ότι για να αντέξει ο άνθρωπος πρέπει να έχει τις προϋποθέσεις. Δηλαδή πίστη, βαθιά και αγάπη. Αν αγαπήσει πολύ το Θεό, η ζωή το αποφασίσει. Έτσι νομίζω ότι αποφασίζει κανείς. Διαφορετικά, άμα το πάρουμε τη λογική, βεβαίως ο άνθρωπος θα κοιτάξει, σου λέει δεν έχω να φάω, δεν έχω, άρα θα υποχωρήσει. Εδώ όμως, αν σκεφτεί ότι υποχωρώντας καταστρέφεται αιωνίως διαπαντός και γίνεται όργανο του διαβόλου, αμέσως θα αποφασίσει κάτι άλλο. Και θα πει: μπορεί να μην έχω να φάω, καλύτερα να μην έχω να φάω, παρά να ζω αιώνια στην καταδίκη.
Εδώ η άλλη ζωή υπάρχει. Το θέμα το ότι να μην θα φας εσύ. Πώς? Να μην θα φας εσύ, κατανοώ. Αλλά δεν έχεις την οικογένεια και έχεις άλλα παιδιά πίσω. Τι θα κάνεις? Θα πας στο βουνό να μαζέψεις χόρτα, όπως θα κάνω κι εγώ. Θα φάνε τα παιδιά κότα. Θα φάνε και χόρτα και θα φάνε και γάλα, γιατί για πάνω εκεί θα έχουν πρόβατα. Το γάλα τουλάχιστον. Εγώ μαζεύω κότα, δεν έχω και σαν οικογένεια θα μαζεύω, δεν έχω πρόβλημα. Αλλά δεν δω τα παιδιά. Τα παιδιά θα φάνε γαλατάκι, θα φάνε και τυράκι, θα πας στο σούπερ μάρκετ, θα πας στο βουνό να πάρεις γνήσιο γάλα της στιγμής, της ώρας. Ούτε κατσίκι τρώω. Εμείς πηγαίναμε αυτά. Εμείς πηγαίναμε κάτω από την Αγελάδα, είχαμε ζώα στο χωριό, πηγαίναμε κάτω από την Αγελάδα και τρώγαμε περισσότερο. Εγώ θα σου πω το εξής. Άμα δεν έχει ο άνθρωπος να φάει, όταν έγινε η έξοδος του Μεσολογγίου, Τρώγαμε τα σκύλια. και τις γάτες τρώγανε και τα σκύλια. Και το 40-41, με το γερμανικό πόλεμο που ήμουν τότε έξω από το παιδάκι, έβλεπα με τα μάτια μου τη δυστυχία, την τεραστία. Εκεί οδεύουμε ολοταχώς. Ναι, αλλά ζήσαμε όμως. Εκεί οδεύουμε ολοταχώς. Και πώς ζήσαμε? Με χόρτα. Τρώγαμε χόρτα. Τώρα και τα χόρτα δεν είναι τυρασμένα. Πατέρα, αν δεν κάνω λάθος, στην Αποκάλυψη μου λέει ότι όταν θα έρθει η έλευση του Αντιχρίστου, ο διωγμός θα είναι τέτοιος που ακόμα και στις τρύπες των σπηλαίων να επανακριτείς, ακόμα και φίλοι θα σε διώχνουν. Και τώρα αυτό δεν μας φαίνεται πολύ πιο λογικοφανές. Θα ξέρουμε ότι υπάρχουν οι δορυφόροι που αν εσύ πεις ότι εγώ δεν δέχομαι να πάρω την κάρτα, άρα δεν πληρώνομαι, γιατί θα τα μπλοκάρουν όλα και θα είναι μέσα από μια κάρτα. Το επόμενο βήμα θα είναι να σου πέτυχες κάτι με το ζόρι θα την πάρεις. Οπότε σε αναγκαστά πρέπει να φύγεις από τη ζωή την κοσμική και πιθανά να διωχθούμε και να πεις ότι αν έχουν την πίστη δυνατή για να πούν θα φύγουν, θα πρέπει να πάμε στα βουνά. Ζήσουν και εκεί πλέον. Κοιτάξτε, να σας πω κάτι τώρα. Λοιπόν, αυτά που λες είναι λογικά. Αλλά άλλο λέει η πίστη. Κοιτάξτε, και Η ζώα αγάπη και η πίστη στο Θεό, άλλο λέει, όπως έλεγε και την εποχή των μαρτύρων. Οι μάρτυρες θεωρούνταν από τους άλλους σαν ανόητοι. Δηλαδή, Απόστολος Παύλος, εμείς μωροί δια Χριστόν, μας θεωρούν, λέει, όσοι πιστεύουμε στον Χριστό, ότι είμαστε ανόητοι. Αλλά απεδείχθησαν ότι οι Άγιοι δεν ήσαν ανόητοι, ήσαν πολύ έξυπνοι, γιατί ενδιαφέρθηκαν για κάτι αθάνατο που είχαν στην ζωή τους. Και σήμερα τους τιμάει και ο Θεός τι άνευ. Βλέπετε, γιορτάζει ο Άγιος Δημήτριος, τρέχει όλος ο κόσμος. Να πάει να προσκυνήσει. Αλλά αυτοί που μας κοιτάνε είναι άθλοι. Πώς? Αυτοί που μας κοιτάνε είναι Το άθλοι. να ήταν άθλοι είναι το λιγότερο. Κοίταξε, μα τώρα ο διωγμός που γίνεται είναι συστηματικός και εσκεμμένος. Δηλαδή, αν θα παρατηρήσετε και στις τηλεοράσεις, προβάλλουν περισσότερο τα μαγικά και πολεμούν την πίστη με οποιοδήποτε τρόπο. Βλέπετε, ας πούμε, γίνεται ένας εγκληματίας, ο οποίος είναι σε μια θέση, ας πούμε, τιμητική για αυτούς. Προέρχεται από το χώρο του ποδοσφαίρου, της τηλεοράσεως, της, ας πούμε, οπότε, λοιπόν, αυτούς όταν τους πιάνουν, ξέρετε, το βλέπετε, βάζουν ένα άσπρο πανί, δεν φαίνεται ποιοι είναι. Άμα κάποιος κληρικός πέσει ένα σφάλμα και αποδεδειγμένα δεν είναι, γιατί πολλές φορές έχουμε κατηγορουμένους κληρικούς οι οποίοι αποδείχθηκαν ότι ήταν φόροι. Ο Άγιος, ας πούμε, σύγχρονος Άγιος, που είναι ο Άγιος Νεκτάριος, κατηγορήθηκε ότι είχε εξόγαμο παιδί. Και όταν τον τράβηξε ο δικαστής, γράφει μέσα στο βιβλίο, το οποίο πέρασε μέσα, έμεινε στήλη άλατο στο χέρι. Και παρακαλώ στον Νεκτάριο να το κάνει καλά το χέρι. Και σήμερα είναι θαυματουργός ο Άγιος. Επομένως, έχουμε και πολλά άδικα. Όταν λοιπόν κάποιος κληρικός, κατά τη γνώμη τους, έχει ή μπορεί να έχει παράπονα, γιατί έχουμε από τους 12 μαθητάς υπήρχε και ο Ιούδας. Τον προβάλλουν στα Σύρια κάθε τόσο και τον φωτίζουν και καλά να δουν ποιος είναι. Και αυτά τα πράγματα είναι πόλεμος εναντίον της Εκκλησίας. Και μπήκαμε σε αυτόν τον πόλεμο και ήδη βρισκόμαστε στις έσχατες ημέρες. Δηλαδή, αυτά που συμβαίνουν σήμερα προηγούνται κατά την Αγία Γραφή της Δευτέρας Παρουσίας και του ερχομού του Αντιχρίστου. Πρέπει να παρασκευαστούμε και να σκεφτούμε, δηλαδή να ασχοληθούμε όχι με το τι θα φάμε και τι θα πιούμε, αλλά πώς θα αντιμετωπίσουμε όλη αυτή την κατάσταση και να ζητάμε από το Θεό δύο πράγματα που είπα. Βαθιά πίστη και βαθιά αγάπη. Έτσι θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε. Πάτε, πρέπει να το λέω προσωπικά για τους ανθρώπους. Ψάχνεις, διαβάζεις, δομείς λίγο τη σκέψη σου, κάποια στιγμή καταλήγεις ένα αποτέλεσμα και λες ναι, αυτό πιστεύω και αρχίζεις να ενισχύσεις την πίστη σου. Έρχεται όμως κάποια στιγμή που μπαίνει ως χώρος αμφιβολίας,
που θα σε μπερδέψει, ακούγοντας κάτι άλλο, διαβάζοντας κάτι άλλο, κάποιο Εδώ είναι πόλεμος του πονηρού. που εκεί πέρα λέει, θα σου ρίξει την γράφα με το γάλα που λένε. Και ξανά μάλλον να πάλι από την αρχή. Ξανά πάλι να συλλέξει στοιχεία, να ξαναδιαβάσει. Ξέρεις, πολλές φορές ο άνθρωπος ξεγελιέται γιατί νομίζει ότι ορισμένοι λογισμοί είναι δικοί του. Επειδή είναι λογικοί. Και εδώ μπερδεύεται από το διάβολο. Η μεγάλη τέχνη του διαβόλου είναι να πείσει τον άνθρωπο ότι δεν υπάρχει. Και αυτό είναι μερικοί. Δεν υπάρχει ο διάβολος, είναι το κακό. Γενικώς το κακό. Το κακό ποιος το ενεργεί? Υπάρχει κάποιος που το ενεργεί και αυτός είναι ο διάβολος. Τώρα, οι Άγιοι μας πληροφορούν ότι ένας λογισμός είναι του διαβόλου όταν αμέσως μας δημιουργεί αναστάτωση μέσα. Έχουμε τέτοιους λογισμούς καμιά φορά που μας αναστατώνουν. Αμέσως πρέπει να ξέρουμε ότι την πηγή ο διάβολος, άρα να το πολεμήσουμε. Ευθύς εξ αρχής. Όπως κάνουμε στον τοπίο, έρχεται στην πόρτα και τον βλέπουμε το πιστόλι στα χέρια. Τι κάνουμε? Του λέμε περάστε να διαβάσουμε το Αγγλικό Ευαγγέλιο? Όχι. Αλλά κλείνει την πόρτα, κάνουμε και το σύμφωνο. Το ίδιο πρέπει να κάνουμε στους λογισμούς. Εμείς συζητάμε με τους λογισμούς που μας δημιουργούν προβλήματα. Γιατί δημιουργούν τεράστια προβλήματα και όπως είπες μπορεί να αναστατώσουν τον άνθρωπο και να του δημιουργήσουν αμφιβολίες και να τον καταβροχθήσουν στο τέλος. Το σαράκι της πίστης είναι αμφιβολία. Αυτό τώρα που λένε για μαυρομανδία και αυτά η Εκκλησία τα έχει. Βεβαίως. Εφόσον υπάρχει ο διάβολος, υπάρχουν και οι διάβολοι και οι άνθρωποι. Βεβαίως. Υπάρχουν άνθρωποι που τον υπηρετούν. Για αυτά υπάρχουν τίποτε ευχές που διαβάζουν και αυτά. Βεβαίως. Έχουμε για μένα την αβασκανία, υπάρχει ειδική ευχή της αβασκανίας. Διαβάζει τη Εκκλησία μας. Δηλαδή κάποιος μπορεί να σε ματιάσει. και να πέσει κάτω. Να πέσει κάτω. Να πάει δουλειά σου χειρότερα. Ναι, τι συμβαίνει. Είναι κακομοίρια. Υπάρχει. Επίσης υπάρχουν και ειδικές ευχές για την αποβολή των δαιμονίων και των ενεργειών. Όπως χρησιμοποιούν, ας πούμε, τα medium, χαρακτηρίστες, μάγισσες, και οι σαντανιστές χρησιμοποιούν τρόπους να δημιουργήσουν προβλήματα στον άνθρωπο. Η Εκκλησία μας έχει ειδικές ευχές, τους εξορκισμούς, αυτό απαλά στον άνθρωπο. Αυτό το διαβάζει κάτι ιερωμένο και ιερωμένο. Αν διαβάσει, πάει ο λαϊκός να διαβάσει, επειδή δεν έχει θωράκιση της ιεροσύνης, γι' αυτό μπορεί ο πονηρός να τον πολεμήσει. Και διαβάζοντας να γελάει ο διάβολος. Δηλαδή πρέπει να πιάσουν κάποιον ιερωμένο. Ιερωμένο δεν το διαβάσει. Εμείς όμως, εσείς μπορείτε να διαβάσετε και την ευχή της αβασκανίας καμιά φορά. Εντάξει, το διάβασα αυτό. Αλλά τους εξορκισμούς πρέπει να το διαβάζει κανείς. Συνέβη μια φορά στο ναό μας, ήρθε κάποιος ο οποίος ήταν δαιμονισμένος. Και ήρθε, γυναίκα ήταν, και ήρθε την ώρα της παρακλήσεως. Κάθε Τετάρτη κάνω παράκληση και τις 5.30 ώρα και του λέω πληροφοριακά, αν θέλετε να έρθετε. Πού είναι στο Κωνσταντίνο, στο υποδρόμιο. Στο υποδρόμιο, στο Κωνσταντίνο, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Μέσα δίπλα στο τρίτο σώμα είναι αυτό. Όχι, όχι, στην Πεντηκία. Εκεί που ψυχοδομή το 1978. Δεν ξέρω, τα κουκουράκια και το λαχανοπλαστείο και δίπλα. Λοιπόν, και έρχεται μια φορά μια γυναίκα στην παράκληση και όλη την παράκληση έλεγε Μαρία, Μαρία. Κοίταζε την Παναγία και φώναζε Μαρία. Στο τέλος, σαν να συνήλθε κάποιος και μου λέει Πάτερ, με πειράζουν τα δαιμόνια, λέει, και πολλές φορές κάνω πράγματα που δεν θέλω να τα κάνω. Διαβάστε καμία ευχή. Πρέπει λοιπόν να διαβάσω τους εξορκισμούς. Και σας λέω παρενθέσει, όταν διάβαζα τους εξορκισμούς, δεχόμουν εγώ την επίθεση του διαβόλου. Ήξερα ότι κάτι θα με στενοχωρήσει και καταλάβαινα ότι είναι από τον διάβολο. Τότε λοιπόν, τώρα που διάβαζα και αναφερόταν το όνομα του Χριστού, του Σταυρού κλπ., άρχισε με ανδρική φωνή αυτή η γυναίκα να λέει: Μη με κες! Μη με κες! Μη με κες! Αφού συνέχισα να διαβάζω λοιπόν στο τέλος, καλά θα φύγω! Φώναζε έτσι. Και θέλω να πω, είναι γεγονός αυτό. Άλλη φορά είχα μια συγκέντρωση κάτω στο πνευματικό κέντρο με τις κυρίες και ήρθε ένας δαιμονισμένος πάνω. Άρχισε να πέφτει κάτω, να σπαράζει, να αφρίζει κλπ. Διάβαζα τους εξορκισμούς, περισσότερο αγρίευε κλπ. Πάλι και διάβαζα συνέχεια. Οπότε ύστερα έμεινε σαν κίτρινος και ξάπλωσε κάτω και δεν κουνόταν καθόλου. Μέσα στα κομμουνάκια εξάρτητα ήταν κάτι. Το πήρα ύστερα από το χέρι, λέω άλλα σε το παιδί, την έβαλα στα κάτω. Και μετά μου λέει Πάτερ να ζήσεις 1000 χρόνια, τα δαιμόνια με πείραζαν πάρα πολύ. Και δεν άκουσα να ησυχάσω. Πού μένεις, λέει, αυτό να συζητήσουμε. Δεν θα άρχισε εγώ στον άλλο να τα συζητήσουμε.
Λοιπόν, θέλω να πω ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι διακατέχονται από το δαιμόνιο. Γιατί? Διότι οι ίδιοι άνοιξαν την πόρτα. Έπαιζαν με τους δαίμονες. Νομίζω ότι δεν είναι απλό πράγμα να ασχολείται κανείς με τα δαιμόνια. Γιατί από περιέργεια άλλοι Δεν μου το κατάλαβα. πάνε στα medium εκεί πέρα και ξέρεις, λέει ο Θεός δεν μου δίνει αυτό που ζητάμε, τώρα πάνω να μου το δώσει συνήθως όταν θέλει να Το άλλο μαγαζί απέναντι. Πώς? Το άλλο μαγαζί απέναντι. Το μαγαζί απέναντι. Όπως έχουμε εμείς το τέτοιο, το ίδιο για να πάμε στο Κόντζα. Ναι, στο Κόντζα. Εκεί απάνω ήταν και ο Χρήστος, το βγάζανε. Ναι, το ίδιο το αυτό. Πέθανε. Σέρες. Λοιπόν, είχαμε μία medium στον Άγιο Κωνσταντίνο, η οποία χρόνια έκανε. Όταν πρωτοπήγα εκεί, πήγαιναν τότε στα φώτα και φωτίζανε τα προφάνεια. Μένω μέσα σε αυτό το σπίτι, δεν πρόσεξα το όνομα απ' έξω και τι δουλειά κάνει. Χτυπάω την πόρτα, ανοίγει, μόλις ανοίγει την πόρτα, μια εικόνα του Χριστού μεγάλη. Αμά, μπήκαμε σε χριστιανικό σπίτι. Οπότε λοιπόν, είχα μέσα με το καλό δέχτηκε, βγαίνοντας απ' έξω, λέει Μάρο Μέντιο. Λοιπόν, βλέπω, τη φώναξα μια μέρα, ήρθε στην εκκλησία, δεν ήθελε να εξομολογηθεί. Ο διάβολος την είχε πείσει ότι αυτό που κάνει είναι θεάριστο έργο. Γιατί? Διότι τα χρήματα που μάζευε τα έδινε στους φοιτητάς, τους φτωχούς. Και λέει, εγώ λέει, κάνω έργο, καλό. Ναι, αλλά με διαβολικά απόγευα δεν γίνεται. Πήγατε στο σπίτι. Ναι. Πήγα από το σπίτι και μετά κάθεσα στην εκκλησία. Εγώ από εκεί είμαι. Πώς? Από εκεί είμαι, δίπλα στο χωριό. Όχι Σέρες. Όχι και εκεί στο Γάζα. Στην εκκλησία στον Άγιο Κωνσταντίνο, στο υποδρόμιο, είχε στο σπίτι μέσα. Ναι. Και μου λέει, ξέρεις, λίγο ακόμη λέει, να μαζέψω λίγα χρήματα για κάτι φτωχούς φοιτητάς και μετά λέει θα εξομολογηθώ λέει, και θα μετανιώσω. Εδώ τώρα η αναβολή πέθανε έτσι. Χωρίς να μετανιώσει, χωρίς να εξομολογηθεί. Λοιπόν, ο πονηρός τι κάνει? Σου λέει, ναι, να μετανιώσει, όχι τώρα, αύριο, όχι αύριο μεθαύριο. Γι' αυτό δεν πρέπει να αναβάλει κανείς τη μετάνοια και εξομολόγηση. Πρέπει να αποφασίζει εγκαίρως προτού κοπεί το νήμα της ζωής. Έχω καιρό, κόβει το νήμα της ζωής και θα μην πάει άλλο. Είναι το ερώτημα που θα πάει. Και τι απολογία θα έχει. Λοιπόν, αυτά τα σκέφτονταν οι Άγιοι πάρα πολύ. Ενώ σήμερα ο κόσμος τι λέει? Δεν βαριέσαι. Έτσι είναι η ζωή, έτσι είναι ο κόσμος. Λέω κάποτε σε ένα, μου έλεγε αυτά. Λέω, όλος ο κόσμος είναι έτσι, δεν είναι? Αν όλος αυτός ο κόσμος δεν πάρει μια φορά και πέσει από το λευκό πύργο στη θάλασσα, θα πας και εσύ? Λέει όχι. Γιατί δεν το κάνεις αυτό? Αυτό το κάνει όλος ο κόσμος. Λοιπόν, θέλω να πω ότι είναι δικαιολογίες τις οποίες βάζει ο πονηρός. Αυτό το μέσο το χρησιμοποιεί κατά κόρο σήμερα την αμφιβολία και την αναβολή. Γέρονται εδώ οι πατέρες και διάφορα, να μην πω ονομασίες τώρα, τους Άγιους Γέροντες που περάσαν, λένε ότι χωρίς εξομολόγηση δεν υπάρχει σωτηρία. Όχι χωρίς εξομολόγηση, χωρίς μετάνοια. Χωρίς μετάνοια. Και η εξομολόγηση είναι η επισφράγηση της μετανοίας. Δηλαδή, το μυστήριο λέγεται μετανοίας και ιεράς εξομολογήσεως. Δηλαδή, πρέπει και να μετανιώσει ειλικρινά και να εξομολογηθεί. Όταν δεν έχει μετανιώσει και απλώς εντοπίζει τις αμαρτίες το μυαλό και λέει, έκανα σαν να διαβάζει μια εφημερίδα αυτό και αυτό το μάθημα, χωρίς να μετέχει στην μετανοή, δεν σώζεται. Σώζεται αυτός ο οποίος πρώτα μετανοεί και μετά εξομολογείται. Όπως συνέβη με τον Άσοπο. Ήρθε στα χάλια του εκεί πέρα και τι είπε? Λιμώ απόγευμα, κοντεύω να πεθάνω από την πείνα. Τι να κάνω? Να πιστέψω στον πατέρα μου. Και τι να του πω? Είμαι αυτό. Μετάνιωσα αμέσως. Ορίστε. Αμαρτία θεωρούμε αυτό που έχουμε κάνει ή αυτό που σκεφτόμαστε? Γιατί οι σκέψεις είναι μπροστά από μας σίγουρα. Λοιπόν, κοίταξε. Δηλαδή, ναι. πολλά πράγματα τα σκεφτόμαστε, δεν μπορούμε να τα κάνουμε. Αν θα μπορούσαμε ίσως να τα φτιάχναμε. Η αμαρτία έχει τρεις Τι μορφές. ορίζεται σαν αμαρτία? Τρεις μορφές. Αμαρτία είναι οι σκέψεις, αμαρτία είναι ο λόγος και αμαρτία το έργο. Ξεκινάει πρώτα από τη σκέψη. Γιατί? Οι θηρίδες από όπου εισέρχεται η αμαρτία είναι οι αισθήσεις. Οι 5 αισθήσεις. Τα μάτια που βλέπεις. Τα αυτιά που ακούς. Η γλώσσα, τι σχέση έχει η γλώσσα? Λέει
τον κόσμο της Ρωμίας και της Μεσογείας. Και δέχεται, γιατί με την γλώσσα μπορεί ο άνθρωπος να εξυπηρετήσει ακατανόμαστες πράξεις. Με την οσμή υπάρχουν ερεθιστικά διάφορα αρώματα τα οποία διεγείρουν τον κατώτερο άνθρωπο και θέλει να ασχολείται με τα σεξουαλικά. Ύστερα η αφή. Μπορεί να πιάσει το ψωμί που τρως, να πιάσει κάτι άλλο που είναι αμαρτωλό. Επομένως, μέσα από τις 5 αισθήσεις εισέρχεται η αμαρτία και σαν παράσταση επεξεργάζεται από τη λογική και μετά κατεβαίνει στην καρδιά. Και παίρνει την απόφαση να κάνει το ένα ή το άλλο. Λοιπόν, είναι δυνατόν να είναι η σκέψη αμαρτία? Είναι. Όταν διόρθωσε ο Χριστός μας στην Παλαιά Διαθήκη, με την Ιερόшу Ομιλία, λέει ερέθη της αρχαίας σου μη χεύσεις. Στην Παλαιά Διαθήκη είναι να μην χεύσεις. Εγώ δεν λέγω ημίν, εγώ σας λέω, λέει. Πάσο βλέπουν γυναίκα προς τα επιθυμήσει αυτής, είδε μη χεύσει αυτή την καρδία. Εφόσον είδε, λέει, με βλέμμα πονηρό μια γυναίκα και επιθύμησε, είναι σαν αμάρτηση. Γιατί άμα βρεθούν συνθήκες θα κάνει αυτό που αποφάσισε. Επομένως, είναι αμαρτία και αυτό. Για να πούμε σε μερικούς οι οποίοι νομίζουν ότι η αμαρτία είναι μόνο η πράξη. Δεν είναι μόνο η πράξη. Ξεκινάει από τη σκέψη και άμα δεν την παρακολουθείς και δεν την αποβάλει εγκαίρως, θα γίνει λόγος, θα γίνει πράξη. Αυτό χρειάζεται λίγη προσοχή σε αυτά τα θέματα. Αυτά τουλάχιστον μας διδάσκουν οι Άγιοι της Εκκλησίας μας. Κάτι άλλο. Τόσο άμα το πιάσει το θέμα είναι Πολύ μεγάλο είναι το θέμα, αλλά ξέρεις όμως. Εγώ τώρα με κάνει μια απορία για τους Ρωμαίους, για και αυτοί άνθρωποι είναι τέτοια. Έχω ξέρω εγώ 2 τώρα, οι οποίοι έχουν πάρει σύνταξη, έχει τώρα 2-3 χρόνια, και από τότε πήγα στην εκκλησία. Ότι και έκανα να ψάχνω. Α, λοιπόν, κακό είναι αυτό, δεν είναι κακό. Ξέρω που είναι κακό. Λοιπόν, θα σας πω. Άρα αυτοί πηγαίνουν για τα λεφτά. Κοιτάξτε, εγώ θα έλεγα τώρα. Τότε βλέπω τέτοια πράγματα, ένας ο οποίος είναι στην τιμή και λέει να πιστέψει στην εκκλησία. Μιλάω για την εκκλησία, όχι για την εκκλησία. Να πιστέψει στην εκκλησία. Η εκκλησία είναι όχι ο νόμος. Θείο καθίδρυμα, ναι, σύνολο των πιστών, η κεφαλή είναι ο Χριστός. Αυτή τη στιγμή ο Ρωμαίος είναι ο αρχηγός του τύπου της εκκλησίας. Εδώ, πώς είναι το όνομά σου? Θεόδωρε, τώρα μεταβαίνουμε σε ένα άλλο θέμα, το οποίο είναι μεγάλο και το οποίο είναι επικίνδυνο και δυστυχώς έχει γίνει συνήθεια στον κόσμο. Είναι η κατάκριση. Κατηγορούμε κάποιον. Θα σας πω τώρα, κοιτάξτε. Δεν είναι απλώς μία διαπίστωση. Κατά τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο, κατάκριση είναι κάθε τι που λέμε εις βάρος απόντος προσώπου. Όταν πούμε κάτι εις βάρος απόντος προσώπου είναι κατάκριση. Αν θα πούμε όμως κάτι ψεύτικο για αυτό, είναι συκοφαντία. Και τα δύο μαζί, λέει, είναι βαρύτερα αμάρτα. Μα αυτό όταν το βλέπεις κάπου. Σταμάτα, θα σου πω εξηγήσω και αυτό, ναι. Λοιπόν, η κατάκριση και η συκοφαντία είναι αμαρτήματα βαρύτερα από το φόνο. Με το φόνο σκοτώνουμε το σώμα και με την κατάκριση. Ναι, ας σταμάτα τώρα. Όταν δω κάποιον τον εμένα τώρα έτσι να πάει στα πουζούκια, να πάει να θα σου εξηγήσω κάτι. Ενδέχεται, μην ξεχνάς, στην πορεία της Εκκλησίας μας έχουμε ανθρώπους οι οποίοι ξεκίνησαν σωστά και στην πορεία τους έπεσαν και απομακρύνθηκαν από το Θεό και καταστράφηκαν, όπως και ο Ιούδας. Ο Ιούδας είδε τον Χριστό να θαυματουργεί και να στείλει τον Λάζαρο και να κάνει θαύματα μεγάλα, να βγάζει τυφλούς να βλέπουν, παραλίτους να περπατάνε και κάτι. Και είχε μπει, λέει, ο σατανάς της φιλαργυρίας, τον οποίο υποδέχτηκε ο Ιούδας, και στο τέλος δεν τον άφηνε να μετανιώσει. Και τι έκανε? Πήγε και την πρόδωσε. Αυτό δεν πρέπει να παίζει κανείς, το λέω. Τώρα, εάν στους 12 μαθητάς υπήρξε ένας Ιούδας, στις χιλιάδες των ιερέων μπορεί να υπήρξαν μερικοί άνθρωποι. Δεν σταμάτησε. Μπορεί να ξέφυγαν από τον δρόμο τους. Λοιπόν, έχουμε αγιογραφική μαρτυρία πάνω σε αυτό. Ο Δημάς ήταν συνεργάτης του Αποστόλου Παύλου, πρώτος συνεργάτης που είχε. Όταν ήταν φυλακισμένος στη Ρώμη ο Απόστολος Παύλος, έγραφε με βαριές αλυσίδες στα χέρια στο μαθητή του Τιμόθεο.
Δημάς με εγκατέλειπε αγαπής ασθενή μου. Με εγκατέλειψε ο Δημάς και παρασύρθηκε από τον κόσμο. Λουκάς, ο ιατρός, ο αγαπητός, εστίβεται μου. Δηλαδή, ο Λουκάς, ο οποίος τον παρακολουθούσε γιατί ήταν και άρρωστος ο Απόστολος Παύλος και ήταν γιατρός ο Λουκάς και τον είχε μαζί. Λοιπόν, έχουμε αντίθετα τώρα παραδείγματα. Έχουμε τον ληστή, ο οποίος έκανε το πρώτο εγκλήματα. Διότι μετενόησε ειλικρινά, δεν το είπε ο Χριστός. Σήμερα θα είσαι μαζί μου στον παράδεισο. Είναι ο πρώτος που μπήκε στον παράδεισο. Εδώ είναι τα χαρίσματα και τα αποτελέσματα της μετανοίας. Λοιπόν, εκείνο που συμφέρει σε εμάς, λέγανε οι Άγιοι, δεν είναι να παρατηρήσουμε κάποιον που παραβαίνει κάτι, αλλά να παρατηρήσουμε, να στρέψουμε το φακό μέσα μας, σε Αγία Γραφή, και να δούμε πού είμαστε εμείς. Απάνω σε αυτά που λέει η Αγία Γραφή. Είμαστε σωστοί ή δεν είμαστε. Και αυτό έκανα. Και γι' αυτό συνέχεια αισθάνομαι τον εαυτό του μεγαλύτερο αμαρτωλό από όλους και δεν κατέκρινα ποτέ κανένα. Αυτός ό,τι και να κάνει είναι πολύ καλύτερος από μένα. Γιατί ενδέχεται μερικοί να έχουν αποφύγει μερικά εξωτερικά πράγματα. Όμως να έχουν μέσα τους σφάλματα θανατηφόρα, δηλαδή αντιπάθεια. Να μην συγχωρούν κάποιον. Αυτό οδηγεί στην καταδίκη, στην αιώνια καταδίκη. Λέει ο Χριστός, αν δεν συγχωρείς με την καρδιά σου, δεν σε συγχωρεί ο Θεός. Λοιπόν, θέλω να πω, είναι μερικά πράγματα. Και όταν έβλεπαν κάποιον οφθαλμοφανός να πέφτει σε αμαρτία, ξέρετε τι κάνει, οι άλλοι γονάτιζαν, άρχισαν τα κλάματα και λέγανε, Θεέ μου, βοήθησε αυτόν τον άνθρωπο να μετανοήσει και να σωθεί. Αυτό το πράγμα. Και αυτή είναι η Άγιοι, η λέξη Άγιος δεν είναι ο αναμάρτητος, είναι ο συνεχώς μετανοεί και αγωνιστής. Και όταν απευθύνεται ο Χριστός και λέει Άγιοι γίνεστε, δεν το είπε ως μαθητάς. Τους είπε στους χριστιανούς για μέσα στον αιώνα. Όλοι έχουμε καθήκον να γίνουμε Άγιοι. Λέγαμε πριν για το 606. Πώς θα γίνουμε Άγιοι, αν δεν έχουμε θωρακιστεί καλά με την πίστη και με την αγάπη μας. Η αγιότητα λοιπόν και είναι φυσικό αυτό. Στον παράδεισο υπάρχει ο Χριστός, υπάρχουν οι Άγιοι. Πώς θα πάμε στον παράδεισο χωρίς να έχουμε κάτι από αυτούς. Άμα ζούμε στην αμαρτία και στην κακία, είναι δυνατόν να συνυπάρξουμε με τους ανθρώπους αυτούς. Δεν είναι. Γι' αυτό πρέπει να αποφασίσουμε από εδώ, να μετανιώσουμε, να ταπεινωθούμε και να ακολουθήσουμε τον δρόμο της αγιότητας που είναι ο μοναδικός δρόμος, είναι ο μονόδρομος. Και μάλιστα να περάσουμε από τον πόνο. Γιατί το δρόμο μας τον έδειξε ο Χριστός και βρισκόμαστε του σταυρού χωρίς να φταίει σε τίποτα. Ακολούθησε ο Απόστολος, ο πρώτος μάρτης ο Στέφανος, ο οποίος τι είπε, κάτι ανάλογο είπε ο Χριστός. Ο Χριστός είπε άπης αυτής της μεγάλης τύπους. Αυτός έλεγε όταν τον ηθοποιούσαν, Κύριε, μη στήσεις την αμαρτία. Μην υπολογίσεις αυτήν την αμαρτία στους ανθρώπους. Δηλαδή προσεύχονταν για αυτούς που τον ηθοποιούσαν. Ο Άγιος Διονύσιος ο Αιγίνης περιποιήθηκε και έφτιαξε φαγητό σε ποιο νομίζετε, στο φωνιά του αδερφού. Αυτά μας φαίνονται παραμύθια, είναι αλήθειες. Είναι στα γελόγια. Λοιπόν, είναι δυνατόν ο άνθρωπος να γίνει Άγιος επειδή αν το θελήσει να δεχθεί τη χάρη του Θεού και να πετάξει το διάβολο μακριά. Τι να κάνουμε. Και αυτό πρέπει να κάνουμε όλοι μας. Γιατί αλλιώτικα δέραμε αέρα. Χτίζουμε στην άμμο. Αν το κάνεις εσύ τη ζωή στην κοινωνία αυτή, θα έχεις χαθεί. Όχι. Μπορεί να μας θεωρούν ανοήτους. Και θεωρούν ανοήτους σήμερα τους χριστιανούς. Αλλά δεν είναι ανοήτοι. Είναι πραγματικά έξυπνοι. Γιατί ενδιαφέρονται για κάτι αφάνατο που έχουν μέσα στην ψυχή. Ανόητος είναι αυτός ο οποίος καταστρέφει την ψυχή. Εγώ θα σας πω κάτι άλλο. Έρχονται πολλές φορές για εξομολόγηση άνθρωποι για πρώτη φορά σε προχωρημένη ηλικία. Διότι ξέρω και εγώ σκανδαλίστηκαν από μερικούς ιερείς ή άλλους και ήρθε μετά από καιρό. Και πάνω στην εξομολόγηση λένε μερικά πράγματα. Λέει, εγώ πολέμησα αυτόν τον άνθρωπο όχι γιατί ήταν κακός. Τον παραδεχόμαι ότι ήταν καλός. Αλλά δεν μπορούσα να τον ανοιχθώ γιατί με έλεγχε το παράδειγμα. Έπρεπε λέει, να μετανιώσω και να νιώσω για αυτόν ή να τον πολεμήσω. Αυτό πολλές φορές είναι πολύ μάκρυνες. Πολεμάει όχι γιατί δεν αναγνωρίζει την αξία του άλλου, γιατί την αναγνωρίζει, αλλά δεν αποφασίζει να μετανιώσει. Η έλλειψη μετανοίας σημαίνει ότι ο άνθρωπος αυτός
δεν έχει καταλάβει το σκοπό της ζωής. Ναι, το θέμα είναι ότι όπου υπάρχει χρήμα υπάρχει αυτό το πράγμα. Όπου υπάρχει χρήμα κοιτάει μάλλον το φας, κοιτάει να το βγάλεις, κοιτάει να το... Δεν ξέρω τι. Το χρήμα δεν δίνει ευτυχία, να σας το πω. Δεν δίνει ευτυχία, αλλά αυτό μας παρεκκινεί. Ναι. Αυτό το πρωί σηκωνόμαστε, αυτό κοιτάζουμε, αυτό. Εγώ θα σας πω κάτι. Έζησα μέσα στη Θεσσαλονίκη μισό αιώνα, 50 χρόνια. Και υπηρέτησα στις πιο πλούσιες ενεργείες. Πολλούς ενεργείους ήταν προσκύνημα. Στην ενεργεία δεξιά, κάθε Δευτέρα περνάω όλη τη Θεσσαλονίκη. Στον Άγιο Δημήτριο έχω τα πρώτα μέρη του κόσμου. Θα μπορούσα να έχω και σπίτια, και αυτοκίνητα, και χρήματα. Είμαι όπως με βλέπετε. Αυτό το αντερί το έχω 30 χρόνια. Και έχει με παρομοιά. Λοιπόν, θα πω το εξής. Χαριτολογώντας είπα σε κάποιους. Λέω, μου λέει πάτερ εσύ πλούσιες ενεργείες διεργάστηκες. Γιατί δεν είσαι ένα σπίτι. Με νίκιο λέω είμαι και έκανα μάλιστα 11 μετακομίσεις. Γιατί χρειαζόταν για να με γράψω στο βιβλίο εκείνης. 11 μετακομίσεις. Λοιπόν, δεν το λέω τώρα αυτό για κανένα λόγο. Να καταλάβετε ότι το χρήμα δεν είναι ευτυχία ποτέ. Είναι κάτι παροδικό που μπορεί να δημιουργήσει τη στοιχεία. Για πολλούς το χρήμα είναι ευτυχία. Για πολλούς αναγκάζει και εσένα να κρατήσεις και εσένα άλλο. Εγώ θα σου πω, κοίταξε, ποτέ δεν επεθύμησα να γίνω πλούσιος. Λοιπόν, δεν αποφάσισα ποτέ, γιατί έλεγα σε κάποιον χαριτολογώντας, όταν χειροτονηθώ, πήγα στα μνήματα και ρώτησα το θηρορό, περνάνε από εδώ μέσα κτήματα, σπίτια κλπ. Μου λέει όχι. Και για ποιο λόγο να διαθέσω τη θέλησή μου, λέει, να ασχοληθώ για κάτι, να το διακαλύψω και να φύγω. Αυτό είναι η μεγαλύτερη ανοησία. Το να προσπαθεί κανείς να μαζέψει ειδικής φύσεως πράγματα, γιατί αφενός δεν μπορεί ούτε να τα προπλησιάσει, ούτε να τα ασχολήσει. Επομένως, είναι κάτι παροδικό. Και θα υποφέρει περισσότερο. Και το κάνω για επάγγελμα, δεν το κάνω γιατί το θέλω. Κοίταξε, επάγγελμα είναι, ξέρεις, η βουλημία, η φιλαργυρία είναι ο ισχυρότερος δαίμονας. Ο Ιούδας γιατί πρόδωσε τον Χριστό. Και βγει ο δαίμονας της φιλαργυρίας. Και ξέρεις γιατί. Διότι η φιλαργυρία δεν έχει μέσα το στοιχείο της μετανοίας. Σου λέει ο άλλος για τα παιδιά μου, για να είναι καλύτερα, ξέρω το πράξεις. Και όταν τους αφήνουν περιουσία, μετά είναι το δράμα. Αρχίζουν και βαλώνουν, πάνε στα δικαστήρια, σκοτώνει ένα στον άλλο, ποιος θα πάρει το ένα ή το άλλο. Επομένως, τους λέω, αν έχετε παιδιά, μην τους αφήνετε περιουσία. Να εργαστούν, να κοπιάσουν, να δουν πώς βγαίνουν τα χρήματα. Για να τα εκτιμήσουν. Είδα κάποιος απέναντι από το πανεπιστήμιο και ο πατέρας ήταν πάμπολος. Του λέω, γιατί δεν πας να σπουδάσεις. Τελείωσε το γυμνάσιο, λέει. Έχω χρήματα, λέει, να πάω και εγώ και τα παιδιά μου. Του λέω, έχεις χρήματα να πας και εσύ για παιδιά σου. Άμα γίνει κάποια που είναι κάτι άλλο. Και χάσει ο πατέρας του. Τι θα κάνει. Λοιπόν, θέλω να πω, με αυτόν τον τρόπο δεν υπάρχει ευτυχία. Ούτε σταθερότητα υπάρχει. Γι' αυτό χρειάζεται πολύ προσοχή να ασχοληθούμε με κάτι άλλο. Που λέει και ο Χριστός μας. Ζητείτε πρώτον τη βασιλεία του Θεού και την δικαιοσύνη αυτού και τα αυτά πάντα προσθεθείς. Βεβαίως χρειάζονται και τα υλικά αγαθά για να ζήσει ο άνθρωπος και πρέπει να τρώει για να ζει και όχι να ζει για να τρώει. Ο πιο φτωχός Έλληνας θεωρώ ότι με τις παλιές συνθήκες που πάρα πιο μεγαλωμένα θα ξέρουμε θα ζούσε ψιλοπάροχα. Απλά μας έχουμε βάλει σε ένα τρεπάκι να κυνηγάμε αυτό που λέγαμε και με τηλεόραση, με όλα αυτά μέσα, να κυνηγάμε κάτι που τελικά δεν έχει ίστα με την ώρα. Δηλαδή και με 100 και με 150.000, δηλαδή και με 500 ευρώ, υπό κανονικές συνθήκες, εντάξει είμαι 40 χρονών, θυμάμαι πιτσιρικάδες ζούσαμε, θα τρώμε το σπλιό, θα τρώμε μια φορά κρέας, μια φορά θα τρώμε σουβλάκι και τελείωνε, εκεί ήταν η γιορτή μας. Εγώ θα σας φέρω ένα πρόσφατο παράδειγμα που ένας παντρεμένος, και αυτό έχει μεγάλη σημασία η πίστη και η προσήλωση του Θεού. Παντρεμένος με μια γυναίκα η οποία και αυτή είναι πραγματικά πιστή, απέκτησαν
7 παιδιά όσα τους έδωσε ο Θεός. Και 2 οι παππούδες διατηρούν το πατριαρχικό αυτό, είναι παππούδες μαζί. Λοιπόν, 7 τα παιδιά, 2 οι γονείς, 9 και 2 οι παππούδες 11. Και εργάζεται μόνο ένας. Με τη λογική, δεν είναι να το ζεις. Σηκώνεται, του λέω πώς τα καταφέρνεις, κύριε Τάδε. Μου λέει πάτερ, το πάτερ ημών λέει, το λέω και το πιστεύω. Εκεί μας λέει κάτι. Τον άρτον ημών τον εκπλούσιο δώσει με σήμερα. Σηκώνομαι το πρωί, κάνω το σταυρό μου και λέω Θεέ μου, βοήθησε να βγάλω το ψωμί των παιδιών. Ποτέ δεν πείλασα κανένα παιδί, ποτέ δεν αρρώστησε κανένα παιδί και απογρύπτω. Για να είναι ένα παράδειγμα σήμερα που λένε, ξέρεις, έχω ένα παιδί, θα αντιμετωπίσω με αρρώστιες, με το ένα, με το άλλο, έχει τόσα έξοδα, έχει φροντιστήρια, δεν ξέρω τι άλλα πράγματα και έχει απαιτήσεις και το καθεξής σήμερα το παιδί. Μπαίνω μέσα για να κάνω ένα ευχαίρω, να πάρεις. Λέω, πού είναι τα παιδιά. Αλλά μπαίνεις σε ένα σπίτι τώρα με παιδιά. Ήταν πανηγύρι, δηλαδή πασαρία μεγάλη. Λέει, εδώ είναι πάτε. Περάστε. Στο δωμάτιο μέσα. Καθόταν και τα 7 παιδιά, σηκωθήκαν, φιλήσαν το χέρι και ξανακαθίσαν. Μέχρι που τελείωσε το ευχαίρω δεν μίλησε το άλλο. Αυτή είναι η αγωγή. Θέλω να πω λοιπόν, αλλά τηλεόραση δεν είδα πουθενά. Έτσι μου λέει πάτερ, εγώ με αυτό το σκεπτικό πάντοτε ζω στη ζωή μου και τα παιδιά μου με ακούσαν και προχωρούν καλά και στα μαθήματα σε άρεστη κατάσταση και στην υγεία τους κλπ. Παρακαλώ το Θεό και του λέω Θεέ, εγώ δεν έχω ούτε χρήματα ούτε τίποτα, εσύ θα φροντίσεις τα παιδιά μου και ποτέ δεν τα άφησε, λέει, μυστικά τα παιδιά. Τώρα τι γίνεται, η συνέρεση δημιουργεί πάρα πολλά πράγματα, ιδιαίτερα με τις γυναίκες. Ξέρεις, η γειτόνισσα γιατί να έχει κοινό με πάλι δουλειά, γιατί να έχει άλλο πάλι δουλειά. Και δημιουργούνται ύστερα απαιτήσεις. Και άμα δεν έχει εδώ είναι και άλλα προβλήματα, αναφύονται. Άμα δεν έχει ο άντρας εδώ στα χρήματα, τι κάνει. Θα πάει παραέξω. Εύκολος πληθυσμός. Και το λένε χωρίς να ντρέπονται στις τηλεοράσεις. Τι δουλειά κάνεις, λέει εσύ, εγώ λέει κάνω παρέα με έναν κύριο. Παντρεμένη, με παιδιά. Και τα λέμε, τι κάνει, δηλαδή. Εκδίδει τον εαυτό της. Το μεγάλο, είναι πάρα πολλά τα προβλήματα αυτή τη γυναίκα. Από τη στιγμή που βγήκε η γυναίκα έξω από το σπίτι, καταστράφηκε το λίγο. Γιατί και τα παιδιά δεν μπορούν να αναπτυχθούν σωστά. Λέω, ελάχιστες εξαιρέσεις είναι και εργαζόμενες κλπ. Που είναι σωστές. Αλλά ποιος μπορεί να αντικαταστήσει τη μητέρα. Αυτές που ήταν οι Ρωσοπόντες ή οι Αλβανές, που τα τηλεόραση τα δέρνουν και τα χτυπάνε και τα. Ποια είναι εδώ. Λοιπόν, θέλω να πω ότι υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα τα οποία τα δημιουργεί ο ίδιος ο άνθρωπος. Διότι βγήκε πρώτη γυναίκα να εργαστεί, γιατί να μην πω κι εγώ. Διότι έχει άλλη πολλά. Ας πούμε, γιατί να μην έχω κι εγώ. Και όταν έχει μία αυτάρκεια η γυναίκα, μπορεί πιο εύκολα να πει: ξέρεις, δεν σε έχω ανάγκη. Έχω το μισθό μου, για τα αυτά και λοιπά, διαλύω την οικογένεια. Περισσότεροι χωρισμοί έχουν γίνει έτσι. Γι' αυτό λοιπόν θέλω να πω. Τόσα πολλά πράγματα μπορούν να συμβούν δυσάρεστα. Όταν ξεφύγει ο άνθρωπος από τον άλλο του Θεού. Αυτό που λέτε για το πώς βγήκε από την στιγμή που βγήκε η γυναίκα στη δουλειά. Είχα δει ένα ντοκιματέρ πριν κανένα μήνα περίπου, που είχε μια συνέντευξη ενός Αμερικάνου, λεγόταν Αρών Ρούσος, και μάλιστα όσοι έχουν υπολογιστεί μπορεί να το δουν και στο διαδίκτυο αυτό. Και αυτός ήταν κυβερνήτης Νεβάδα κάποια χρόνια. Και του πήρε μια συνέντευξη. Αυτός ήταν στενός φίλος του Ροκφέλερ. Και μίλαγε παντός επιστητού, μέσα σε όλα αυτά έλεγε και ένα διάλογο με τον Ροκφέλερ, που αυτός είναι γενικά μέσα σε όλες τις μασονίες, είναι επομένως σε διάφορους, σε Στοές, σε Rothschild, είναι επομένως σε Bilderberg, σε διάφορα παιδιά καλά. Και πέρα από τον άλλο που έλεγε ότι πώς βλέπει τους ανθρώπους, τους αντιμετώπιζε σαν σκουλί και ότι και καλά μην ασχολείσαι με αυτούς, αυτοί να αναλώσουμε απλά για να γίνουμε εμείς παγκόσμιοι κυβερνήτες. Και αποκαλώντας μάλιστα αυτόν τον πρώην κυβερνήτη της Νεβάδα ανόητο,
το λέει ο ίδιος ο κυβερνήτης, έλεγε ότι μου είπε λέει ο Ροκφέλλερ ότι βρε ανόητε, ποιος νομίζει λέει ότι έβγαλε τις γυναίκες, ποιος προώθησε, ποιος χρηματοδότησε την απελευθέρωση των γυναικών. Η οικογένεια λέει ο Ροκφέλλερ, γιατί έπρεπε λέει με κάποιο τρόπο και να φορολογούν περισσότερους ανθρώπους, αλλά και να φύγουν τα παιδιά δίπλα από τη μάνα τους. Έπρεπε λέει να φύγουν τα παιδιά να πάνε στα σχολεία, που στα σχολεία με τη σειρά τους θα τους λέμε εμείς θα μαθαίνουν. Και να έχουν λέει σαν γονείς το σχολείο και όχι τους πραγματικούς γονείς. Μόνο έτσι δεν μπορούμε να διαλύσουμε την οικογένεια. Και μάλιστα όταν το είχα δει αυτό το ντοκιμαντέρ, μου το είχε δώσει ένας φίλος, τον πήρα τηλέφωνο και του λέω: Γιάννη, καλά τα λέει ο άνθρωπος, αλλά βγαίνει έτσι και τα ρίχνει ας πούμε του Ροκφέλλερ, πώς είναι δυνατόν. Μου λέει: πεθάνει άνθρωπος. Μυστηριωδώς μου λέει: δηλητηριάστηκε στο φαγητό του. Πριν φάει ένα λάχανο. Οπότε φαίνεται ότι από πίσω υπάρχει, όσο και αν μας φαίνεται μέσα στην συνωμοσιολογία ότι ψάχνουν να κυνηγήσουν μάχες, τελικά μάλλον υπάρχουν κάποια κέντρα εξουσίας. Έτσι είναι βέβαια. Γιατί και στα σχολεία τώρα από ό,τι βλέπετε έχουν εισχωρήσει πάρα πολλά πράγματα και έχουν αφαιρεθεί πολλά ιερατικά πράγματα. Πάντα αρνητικά όμως. Εδώ, κατεβάζουν τις εικόνες. Σε κάθε αίθουσα υπήρχε και στο πανεπιστήμιο εικόνα. Τώρα δεν υπάρχει και στο δημότικο σχολείο. Η Διαμαντοπούλου ζήτησε λέει, να φύγει η προσευχή από τα σχολεία και αντί αυτού λέει να διαβάζουμε ένα ποίημα του Ρίτσου. Τώρα τι λέει του Πάτερ μόνο το Ρίτσου. Η προσευχή με το Ρίτσου. Τέλος πάντων. Θέλω να πω ότι έτσι προχωρεί λίγο και διαβρώνεται το θρησκευτικό συναίσθημα και αφαιρείται από τον άνθρωπο μέσα, ώστε να γίνει ευάλωτο στο διάλογο. Θεωρείσαι γραφικός τώρα να πιστεύεις αυτό. Όχι, ναι. Θεωρείσαι ανόητος. Δηλαδή ψευδονομικός. Χαζούλης. Αυτά συμβαίνουν δυστυχώς. Έτσι προσπάθησαν οι άνθρωποι του διαβόλου να παραστήσουν τα πάντα. Αλλά χρειάζεται μία προσοχή, διότι πολλοί κλητοί, ολίγοι εκλεκτοί. Πρέπει να προσπαθήσουμε να αντιδράσουμε σωστά. Εμείς και να αντιδρούμε. Πολλές φορές στη τηλεοράση όταν έβλεπα κάτι, έπαιρνα τηλέφωνο για κάτι αντίθετο που λέγανε στην πίστη, θα ξέρετε ποια ήταν η απάντηση. Άμα δεν σας αρέσει λέει εκεί για το κανάλι, αλλάξτε. Έτσι κάντε προπαγάνδα και ό,τι πιάσουν. Μα τώρα έδρα και βήμα στην τηλεόραση έχει ο Βαγιανάτος που θα πει στους ομοφυλόφιλους, ο ένας που θα πει για τη... Κοίταξε, αυτός που θέλει τους βλέπει, εγώ δεν βλέπω τέτοια πράγματα. Σαφέστατα, αλλά τι γίνεται όμως. Αλλά όταν ανοίγουν όμως την τηλεόραση δυστυχώς, ξέρεις τι συμβαίνει. Έχει το διάβολο και λέει, ξέρεις, άνοιξε το 4 το κανάλι να δεις κάτι καλό. Μόλις και τα ανοίγεις λέει, α, αυτά τα ξέρεις. Πήγα πάρα κάτω. Και σε βάζει να δεις άλλα πράγματα. Και δεν υπάρχει καμία άμυνα. Εντάξει, εσύ μπορεί να πεις ότι εγώ δεν το βλέπω. Το παιδί σου, ή μπορεί να το πληροφορήσει το άλλο στο σχολείο. Δεν μπορείς να το πεις. Ακριβώς. Και μέσα από το ίδιο για να μπορέσει όπως και αυτός ο άνθρωπος κατατόπισε τώρα τα παιδιά όταν τα αφήσαμε πολλές φορές στις τηλεοράσεις, δεν μπορούμε να τους πούμε όχι. Δηλαδή και να τους πει δεν βγαίνει. Αυτοί από την αρχή τους εξήγησαν τα μικρά, τα μωρά ακόμα, ότι αυτό δεν πρέπει να τελειώσει για αυτό και για αυτό το λόγο. Γιατί όμως, διότι η μητέρα ήταν δίπλα στα παιδιά και τα καθοδηγούσε συνέχεια κλπ. Τα απασχολούσε ήδη, δεν τα έφυγε. Δεν έχει μπει στη τηλεόραση. Οι σειρές είναι τόσο πολλές τώρα, οι σειρές να γύρω και πρέπει να έχει πάρα πολύ. Και έχουν αποθρασινθεί. Παλιά υπήρχε μια συστολή. Παλιά και καλυμμένα, άρα δεν το λέει. Τώρα άλλος βγαίνει και σου λέει: εγώ κάνω. Επικαλούμε τον Λούσιφερ, ξέρω δεν πρέπει αυτά. Το 12ο. Ναι, ο άλλος με το 12ο. Άλλος βγαίνει και βρίζει τον Χριστό και τι γίνεται. Βγαίνουν αυτοί που βρίζουν και δεν μιλάει κανένας. Εγώ θυμάμαι χαρακτηριστικά είχε μια φορά ένας εκπρόσωπος, δεν θυμάμαι το όνομά του, εκπρόσωπος αντιεξουσιαστών, είχε βγάλει ένα λογίδριο 10 λεπτά, δεν ακουγόταν μίγα μες στο στούντιο, δεν το διακόψαν ούτε για διαφημίστε τίποτα, κουβέντα. Και όταν βγήκε κανένας ιερέας καλή ώρα, βγήκε ένας άλλος, το τι χαβαλές πέφτει και το τι αποσανατολούς κουβέντας για να χάσει ο άνθρωπος την μπάλα και τι γίνεται, βάζουν 8 με ένα ιερέα, 8 είναι 12 θεριστές. Όχι αυτό. Καλούν ιερέα, ο οποίος δεν μπορεί να ανταποκριθεί. Κάνει ένα ιερέα που δεν είναι πολύ μορφωμένος κλπ. Και μπορεί να μπλοκάρει. Γιατί δεν τον αφήνει και να πει κιόλα. Το σταματάνε, μόλις πάει να πει κάτι σωστό, και αμέσως το αλλάζουν. Στο κανάλι, στην ετρία,
Δεν κόψανε το λόγο του άνθιμου πριν κανένα μήνα, 20 μέρες. Ναι. Τον κόψανε εκεί που ήταν από Άμβονος και έλεγε. Δεν θυμάμαι για ποιο θέμα ήταν τώρα. Κάτι. Για τη τους Μακεδονία. όχι ψέματα. Κάτι με τους Τούρκους και με αυτά που κάνουν διάφορα για την πατρίδα γενικότερα μιλάνε. Ναι. Μαχαίρι έπεσε η μετάδοση. Υπάρχει ιδιότητα δικτατορία. Ό,τι θέλω να κάνει εξουσία. Εξουσία. Τώρα αυτά είναι, κοιτάξτε, εγώ δεν ασχολήθηκα ποτέ με την πολιτική, αλλά το δυστύχημα είναι, όπως έγινε ένα γκάλο και λέγανε τι νόμοι έχετε για τους πολιτικούς. Ένας ξέρετε τι είπε. Μας βάζουν ένα σερβί και τους 300 για τους πετάξουν στη θάλασσα. Γιατί λέει, ό,τι και να πάρεις από όπου και να πιαστείς θα βρωμάς. Δεν υπάρχει τίποτα όρθιο. Πατέρα, το κακό είναι ότι εμείς όλοι έχουμε μεγαλώσει καλώς κακώς, έχουμε πάρει κάποιες γραμμές. Ναι. Από τα παιδιά μας θα βγουν οι αυριανοί τρομοκράτες και επαναστάτες, γιατί με όλα αυτά που γίνονται έχουν θολώσει στο μυαλό τους και κάποιος πες ότι εγώ λέω στο παιδί μου κάτι να πάρει μια γραμμή α. Το άλλο το παιδί δεν θα το ακούσει, εύκολα θα πάρει την πόβα του στην αμολύση, εύκολα θα πάρει το όπλο να κάνει αντάρτημα στις πόλεις. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Εγώ τώρα πήρε στους πολιτικούς και τον Τσιλιανίδη που ήταν υπουργός παιδείας εξωτερικών, είναι η γειτονάκι μου, και ο Πεταούτης τώρα αυτή τη στιγμή που είναι υπουργός πρωθυπουργού, δεν τους ήξερα φωτούγιο μεγάλο ακόμα. Ήταν διαφορετικοί. Μόλις μπήκαμε την πολιτική, άλλαξαν εντελώς. Μα είχε ένα το Σπουνάκι, ο Σπουνάκης που ήταν. Είχε ένα, στο Mega Channel, είχε ένα απόσπασμα, μια φορά είχα δει, δημοσιογράφος από το δελτίο ειδήσεων, του έλεγε, κύριε Σπουνάκη, που ήταν, του έλεγε γιατί θέλετε να βγάλετε στο σταυρό αυτή την σημαία. Στην αρχή πήγε να το φέρει πλάγι από εδώ από εκεί, του λέει πάλι ο δημοσιογράφος, του λέει, στο θέμα του λέει, γιατί. Και αυτό τον πίεσε αρκετά, δηλαδή τελικά δεν άφησε, του λέει, ωραία, του λέει, και να βγει, του λέει, τι θα γίνει. Εγώ τώρα θα σου ρωτήσω το άλλο. Κάποια στιγμή αυτά τα έργα που γίνανε τώρα από την Νιόρκ, που γίνανε αυτά τις εκκλησίες, ανακοινωθείς και αυτά, δεν είναι κτίρια. Δεν γίνανε την Νιόρκ αυτά τα έργα. Όλα. Μήπως επιβάλλει κάποια στιγμή η ΟΚ κάνει τις έργα πάνω. Είχα μιλήσει τον Οκτώβριο που είχα έρθει πάλι εδώ, είχαμε πάει στη Μονόπετρα και είχα μιλήσει με